Καλώς ήρθατε στο 23ο επεισόδιο της σειράς με podcast εδώ στο κανάλι μου. Σήμερα και μάλλον αρκετά επεισόδια ακόμα θα είναι χωρίς το φόντο, γιατί βρισκόμαστε λίγο εκτός tour με προετοιμασίες, αγώνες κτλ. Σημερινός καλεσμένος είναι ο Δημήτρης Τσάκαλος. Έχει τρέξει όλα τα αγωνίσματα από 800 μέχρι μαραθώνιο. Η πιο πρόσφατη επιτυχία του ήταν στο μαραθώνιο της Κοπενχάγης, όπου πλησίασε το φράγμα των 2 και 20 ωρών. Για την ακρίβεια έτρεξε 2:21 στο μαραθώνιο της Κοπενχάγης. Από εκεί και πέρα είναι πανελληνίκης αρκετές φορές, έχει τρέξει με την εθνική ομάδα, έχει 14-27 πεντάρι, 30-05 δεκάρι και 68-08 ημί, αν το λέω σωστά. Λοιπόν, Δημήτρη, ο λόγος σε εσένα. Γεια σου Γιώργο, δεν είπες βέβαια το σημαντικότερο ρεκόρ μου στα 800. 1.59 κάτι, δεν θυμάμαι, 1.59.70. Έχω ερώτηση γι' αυτό στο τέλος. Οπότε Γεια σου Γιώργο και σε ευχαριστώ για την πρόσκληση. Να είσαι καλά. Θέλω λίγο να μου πεις πώς έζησες λίγο τον αγώνα στην Κοπενχάγη και αν περίμενες κιόλας αυτό το αποτέλεσμα. Εντάξει, ο αγώνας ήταν πολύ καλός, οι συνθήκες ήταν τρομερές. Είχαμε 10 με 12 βαθμούς νομίζω χωρίς ήλιο, οπότε ήταν ιδανικά για να βγει ένα ρεκόρ. Εγώ είχα για στόχο, ο μεγάλος μου στόχος ήταν να κάνω κάτω από 2.20. Μου είχε κάτσει και πολύ καλά γιατί είχαν πει ότι θα βάλουν λαγούς για τις πρώτες γυναίκες με πέρασμα ακριβώς για 2.19-2.19.50. Οπότε ναι, είχα προετοιμαστεί γι' αυτό και έφυγα εκεί πέρα μαζί με το γκρουπάκι. Ήμασταν 15-20 άτομα, αλλά τελικά το χάσα μετά το 35ο χιλιόμετρο περίπου. Άρα το περάσαμε για παρακάτω. Θα σου πω, περάσαμε μία 10-10 όλο το γκρουπάκι στο πρώτο μισό. Περάσαμε 30, μία 39-50 που είναι 20 δευτερόλεπτα πάνω περίπου είχαμε χάσει. Και μετά φύγαμε 6-7 άτομα προσπαθώντας να το σπάσουμε το 2.20, να ανοίξουμε λίγο ελαφρώς ρυθμό. Τελικά δεν τα κατάφερε κανένας, νομίζω αυτός που έφτασε πιο κοντά έκανε 2.20.02. Εγώ έκανα 2.21.21 και επειδή έπεσα αρκετά στα τελευταία 4-5 χιλιόμετρα ειδικά. Όσον αφορά την προετοιμασία έτσι για αυτόν τον αγώνα, σου βγήκε καλά, περίμενες κάτι περισσότερο από την προετοιμασία ή θεωρείς ότι πήγες πλήρης σε αυτόν τον αγώνα? Δεν πήγα ακριβώς πλήρης γιατί αρρώστησα την περίοδο που ήταν και ο μαραθώνιος της Αθήνας το Μάρτιο, 2 μήνες πριν το μαραθώνιο δηλαδή. Και έχασα εκεί πέρα, έπεσα αρκετά. Παρ' όλα αυτά, εντάξει, δεν με χρέωσε τόσο πολύ όσο το φοβήθηκα. Παρ' όλα αυτά, μπορώ να πω ότι θα ήθελα να είχα κάνει λίγο μεγαλύτερη σε μήκος προετοιμασία, δηλαδή περισσότερες εβδομάδες συνεχόμενες. Σε όγκο έφτασα μέχρι τα 140 χιλιόμετρα. Έκανα αρκετές εβδομάδες εκεί στα 140, που εντάξει, το περισσότερο που έχω φτάσει δεν είναι αρκετά παραπάνω, είναι στα 155-160. Όχι, ήμουν ευχαριστημένος με την προετοιμασία μου και αυτό είναι που με ενοχλεί και λίγο κιόλας, δεδομένου το ότι οι συνθήκες, όπως σου είπα, ήταν τρομερές, δηλαδή δύσκολα θα ξαναβρεις τέτοιες συνθήκες. Ψάχνω τώρα λίγο να βρω, ξέρεις τι έφταξε, γιατί ξέμεινα, ήταν ενεργειακό, ήταν αφυδάτωση, οτιδήποτε. Με την τροφοδοσία μέσα στον αγώνα πώς τα πήγες γενικά, υπήρχε κάποιο πλάνο, το ακολούθησες, βγήκε? Ναι, είχα τζελάκια πάνω μου και είχα αφήσει και 3 μπουκάλια με ηλεκτρολίτη. Τα τζελάκια τα πήρα όλα στην ώρα τους, δεν είχα θέμα, δηλαδή πήρα ένα τζελάκι πριν και άλλα 5 κατά τη διάρκεια. Σύνολο ήταν 180 γραμμάρια υδατάνθρακα. Με τα μπουκαλάκια πήρα μόνο το ένα από τα 3. Το πρώτο δεν ένιωσα ότι δεν το χρειαζόμουν, οπότε δεν το έψαξα. Το δεύτερο δεν το βρήκα και το τρίτο το πήρα και ήπια λίγο ηλεκτρολίτη, αλλά θεώρησα ότι δεν μου χρειάζεται γιατί δεν είχε καθόλου ήλιο. Παρ' όλα αυτά, μου είπανε μετά στον τερματισμό που είχα τερματίσει ότι είχα γεμίσει με αλάτια στα μάγουλά μου γύρω, ξέρεις. Που σημαίνει μάλλον ότι χάνω πολύ ηλεκτρολίτη με τον υδρότα μου και ειδικά ότι θα πρέπει να το δουλέψω, να παίρνω παραπάνω ηλεκτρολίτη. Ειδικά τώρα, άμα μιλάμε για την Αθήνα, ξέρεις, που είναι Νοέμβριο, εδώ πέρα αρχές Νοεμβρίου και έχει 20-25 βαθμούς, σίγουρα παίζει ρόλο. Άρα θεωρείς ότι θα μπορούσε να είναι διαφορετικό το αποτέλεσμα, μια καλύτερη ενυδάτωση κατά τη διάρκεια του αγώνα? Δεν μπορώ να πω, δεν είμαι σίγουρος ότι έφταξε αυτό. Δηλαδή, εγώ ένιωσα απλά να ξεμένω κάπως στο 35 από δυνάμεις. Θα μπορούσε να είναι ενεργειακό, αλλά σου λέω πήρα 180 γραμμάρια υδατάνθρακα. Πόσο παραπάνω να πάρω? Ναι. Βέβαια, αν δεις τώρα, έβλεπα
Για παράδειγμα, την τροφοδοσία του Σάβε που έκανε το παγκόσμιο ρεκόρ στο μαραθώνιο, ο οποίος έλεγε ότι παίρνει 25 γραμμάρια υδατάνθρακα περίπου ανά 5 χιλιόμετρα. Δηλαδή μέσα σε μια ώρα μέχρι το 20, το 21, έχει πάρει 100 γραμμάρια. Ναι. Δηλαδή στις 2 ώρες που έκανε αυτός πήρε 200 γραμμάρια. Εγώ πήρα 180 γραμμάρια στις 2 ώρες και 20. Οπότε δεν ξέρω, ίσως πρέπει να αυξήσω και τον υδατάνθρακα που παίρνω. Βέβαια αυτό θέλει δουλειά, έτσι, για να πάρεις 100 γραμμάρια την ώρα υδατάνθρακα είναι για το στομάχι. Δεν είναι τόσο, πώς να το πω, δεν είναι τόσο απλό. Πρέπει να το δουλέψεις στην προπόνηση. Και δεν ξέρω αν θα μου βγει κιόλας, αλλά δεν ξέρω. Ψαχνόμαστε με τον προπονητή μου να δούμε τι θα αλλάξουμε, τι θα προσαρμόσουμε. Όσον αφορά τώρα την προετοιμασία, πώς πήγαινε έτσι μια τυπική εβδομάδα γενικά? Έχεις ανοιχτό και Strava, βέβαια, όποιος θέλει μπορεί να δει πράγματα, αλλά πες μας κιόλας εδώ στο podcast. Δεν το έχω ανοιχτό, αλλά όποιον μου κάνει έτοιμα τον δέχομαι. Εκτός αν είναι fake προφίλ και δεν έχει κανέναν. Ξέρεις, μου έχει τύχει να κάνουν κάτι fake προφίλ χωρίς να έχω κανέναν κοινό οτιδήποτε. Αυτούς δεν τους δέχομαι. Γενικά, όποιον άλλον μου κάνει, είτε τον ξέρω είτε δεν τον ξέρω, το αποδέχομαι. Ναι, τα ανεβάζω όλα στο Strava. Η προπόνησή μου κυμαίνεται περίπου σε χιλιομετρικό όγκο 120 με 150 χιλιόμετρα εκεί που σου είπα, στη διάρκεια της προετοιμασίας του μαραθωνίου. Κάνω πολλά συνεχόμενα, τις τρίτες κάνω έτσι λίγο κάποια διαλυματική, είτε χιλιάρια, ας πούμε 10 χιλιάρια με 1 λεπτό 1,5, είτε κάποιο τέτοιο είδους προπόνηση. Κατόφλι πολύ θα βάλω Πέμπτη ή Παρασκευή. Τα long run της Κυριακής. Γενικά δεν διαφέρει η προπόνησή μου πολύ από αυτά που έχω δει ότι έχουν πει και άλλοι αθλητές που έχουν βγει στο podcast σου. Ίσως λίγο το ότι κάνω λίγο μικρότερο συνολικό χιλιομετρικό όγκο. Όσον αφορά τα long run τώρα, έτσι πάνε γρήγορα, πάνε πιο αργά με παλμούς, αν έχουν υψομετρικά μέσα? Όχι, προσωπικά δεν δουλεύω καθόλου με παλμούς, ούτε στο κατόφλι. Πηγαίνω με την αίσθηση, ανάλογα δηλαδή εκείνη τη μέρα πώς νιώθω. Και στη μία μπορεί να μου βγει στο 3,20, την άλλη στο 3,17. Προσπαθώ πάντα να είναι η αίσθηση ίδια, να βγαίνει άνετα δηλαδή. Το ρυθμό που πρέπει να βγαίνει το κατόφλι. Τώρα στα long runs είναι ανάλογα. Ανάλογα τι ένταση έχω βάλει μέσα στη βδομάδα. Κάποιες φορές μπορεί να είναι πολύ ελεύθερο, κάποιες φορές μπορεί να έχει κάποιες αλλαγές μέσα. Υψομετρικά όχι ιδιαίτερα. Συνήθως πηγαίνουμε τώρα στην προετοιμασία, ειδικά για την Αθήνα, πηγαίνουμε στον ημιτό που έχει κάποια υψομετρικά, αλλά δεν είναι όλο ανηφόρα, ας πούμε, είναι μοιρασμένο κάπως. Και γενικά σε διάρκεια και σε απόσταση μέχρι που έχεις φτάσει στην προπόνηση σε long run? Το μεγαλύτερο long run που έχω κάνει, λες? Και το μεγαλύτερο, αλλά και γενικά που παίζεις, σε τι μέτρα? Το μεγαλύτερο είναι 34 χιλιόμετρα, γενικά θα κάνω γύρω στα 28. Αλλά συνήθως θα κάνω, ας πούμε, μια εβδομάδα, μια Κυριακή λίγο λιγότερο, μια λίγο περισσότερο. Δηλαδή μπορεί να κάνω τη μία Κυριακή 25, την επόμενη 30, την επόμενη πάλι 25, την επόμενη 32. Δηλαδή το πάμε κάπως σε ένα αλλάξει. Γενικά πιο μεγάλο long run να φτάσει, ας πούμε 37-38, θα το δοκίμαζες ή θεωρείς ότι είναι υπερβολή? Κοίτα, προσωπικά δεν βρίσκω το λόγο. Δηλαδή θα προτιμούσα να δουλέψω ένα μικρότερο long run τύπου 25 χιλιόμετρα λίγο πιο κοντά στο ρυθμό αγώνα, παρά να μπω να κάνω ένα long run 40 χιλιόμετρα, ας πούμε, που να μου βγει 2,5 ώρες, 3, δεν ξέρω πόσο. Έλεγα ότι δεν βρίσκω το λόγο να κάνω ένα long run 40 χιλιόμετρα που θα μου πάρει, ας πούμε, 3 ώρες. Δηλαδή θα προτιμήσω να δουλέψω λίγο πιο κοντά στο ρυθμό του αγώνα και να είναι λίγο μικρότερο, παρά να βάλω περισσότερο χρόνο στο long run, αν καταλαβαίνεις τι εννοώ. Και γενικά, εντάξει, επειδή δεν κάνω και τόσα χιλιόμετρα, δηλαδή έχω ακούσει ότι φτάνουν και 180 χιλιόμετρα και 200 στην προπόνηση. Τώρα εγώ που κάνω και ακόμα κάνω λιγότερο από αυτά, δεν νομίζω ότι θα είχε και τόσο νόημα να μπω να κάνω ένα σαραντάρι. Δεν είναι και το σώμα μου δηλαδή μαθημένο στο να το κάνει αυτό.
Γενικά η ενδυνάμωση υπάρχει έτσι στο πρόγραμμα της προετοιμασίας, κάνεις καθόλου γυμναστήριο ή κάποιο είδους έτσι, κάποια μορφή ενδυνάμωσης? Καλώς ήρθατε ξανά στο podcast. Συνεχίζουμε το ίδιο podcast δεύτερο part για μας. Έφτασα στο Βέλγιο για να βρω ίντερνετ και να μπορέσει να βγει το επεισόδιο, αλλά θα βγει, ελπίζω. Λοιπόν, είχαμε μείνει στο ότι εάν έκανες ενδυνάμωση για την προετοιμασία για το μαραθώνιο και αν γενικά έκανες ενδυνάμωση και γενικότερα στις προετοιμασίες σας τώρα. Ναι. Κοίτα, τώρα τα τελευταία 2 χρόνια έχω ξαναγραφτεί σε γυμναστήριο και κάνω συστηματικά 1 με 2 φορές τη βδομάδα. Το μοιράζω κάπως ότι τη μία φορά, ας πούμε, δίνω βάση κυρίως σε πόδια, squat, deadlift κτλ, διάφορες μονοποδικές. Και τη δεύτερη φορά επικεντρώνομαι περισσότερο κορμό και πάνω, δηλαδή στήθος, λίγο κορμό, λίγο πλάτη κτλ. Αλλά ναι, τώρα το έχω ξεκινήσει αυτό τα τελευταία 2 χρόνια που είμαι πάλι στην Ελλάδα, ψέμα, το τελευταίο 1,5 χρόνο. Πριν από αυτό, για ένα διάστημα από τον κορονοϊό και μετά περίπου 4 χρόνια δεν έκανα καθόλου ενδυνάμωση. Αρχικά ξεγράφτηκα από το γυμναστήριο που ήμουν στη Γερμανία τότε λόγω του κορονοϊού, επειδή έλεγα θα είναι κλειστά και δεν θα μπορώ να πηγαίνω. Και μετά δεν ξαναγράφτηκα ποτέ και το παραμέλησα. Okay. Θέλω λίγο να μου πεις τώρα εσύ προσωπικά τι πιστεύεις ότι είναι αυτό που κάνει κάποιο μαραθωνοδρόμο καλό στο άθλημα. Όχι μόνο απαραίτητα προπονητικά, μπορεί να είναι και τρόπος που αντιμετωπίζει το άθλημα, ψυχικά κτλ. Καλά, πιστεύω ότι το βασικότερο είναι να δουλεύεις το κατόφλι σου. Αυτό είναι το πιο σημαντικό και να βάζεις αρκετά χιλιόμετρα. Αν και αυτό που σου λέγα και πριν, εγώ δεν έχω φτάσει να κάνω ακόμα όσα χιλιόμετρα λένε ότι χρειάζονται. Αλλά πιστεύω ότι αν θες να φτάσεις στο μέγιστο των δυνατοτήτων σου, να δεις δηλαδή τι είναι το καλύτερο που μπορώ να κάνω, ότι χρειάζεται να κάνεις μια γερή προετοιμασία με πολλά χιλιόμετρα, πολύ αερόβια προπόνηση, πολύ κατόφλι. Τώρα στο ψυχικό δεν νομίζω ότι διαφέρει αρκετά από το υπόλοιπο. Δηλαδή, αν έχεις δουλέψει και στα πιο μικρά, έχεις τρέξει καλά δεκάρι, έχεις τρέξει καλά με μαραθώνιο, νομίζω ότι η μόνη διαφορά είναι ότι πρέπει να προσέξεις λίγο το ενεργειακό κομμάτι. Από εκεί και πέρα δεν πιστεύω ότι χρειάζεται κάτι διαφορετικό. Δηλαδή, εγώ τώρα που έχω τρέξει 5 ή 6 μαραθωνίους, δεν έχω παρατηρήσει κάτι διαφορετικό. Okay. Τώρα λίγο θέλω να σας πάω σε ένα άλλο κομμάτι που όπως έχω μάθει είναι και το δυνατό σου σημείο και έτσι βγήκε και η προετοιμασία και η επίδοση, είναι η διατροφή. Τι διατροφή ακολουθείς γενικά και έρχονται αυτές οι επιδόσεις. Εντάξει, κοίταξε, θα είμαι ειλικρινής, δεν προσέχω καθόλου διατροφή. Το κάνω συνειδητά, δεν ξέρω, δηλαδή ξέρω για παράδειγμα ότι ο Χαράλαμπος ο Πιτσόλης έχει διατροφολόγο και προσέχει και το έχει μέσα στο πρόγραμμά του. Εγώ δεν είναι κάτι που έχω εντάξει ακόμα στο γενικότερο πλαίσιο της προετοιμασίας μου και θα σου πω γιατί. Κυρίως γιατί δεν θεωρώ τον εαυτό μου ως πρωταθλητή. Δηλαδή βλέπω αυτό που κάνω περισσότερο ως το χόμπι μου, κάτι που είμαι καλός και κάτι που προσπαθώ να κάνω το καλύτερο δυνατό για μένα, αλλά χωρίς να φτάσω να πω ότι θυσιάζω πράγματα που δεν είμαι διατεθειμένος να το κάνω. Και το φαγητό είναι ένα από αυτά, είμαι καλοφαγάς. Okay. Τι να κάνω, θα φάω τα μπέργκερ μου, θα φάω τις πίτσες μου, θα πιω τις μπύρες μου και πριν από αγώνα μπορεί να πιω μπύρα την προηγούμενη μέρα, δηλαδή είναι κάτι που δεν θα δώσω σημασία. Okay. Εντάξει, δεν θα πιω μπύρα πριν από μαραθώνιο ή αν πιω θα φροντίσω να ενυδατωθώ, να πάρω πολύ ηλεκτρολίτη μετά ώστε να μην με επηρεάσει. Αλλά από εκεί και πέρα το κομμάτι της διατροφής γενικά είναι κάτι που δεν έχω προσέξει καθόλου μέχρι στιγμής και δεν νομίζω ότι θα κάνω και στο μέλλον. Θα το έκανα μόνο αν έλεγα ότι ξέρεις κάτι, για 1-2 χρόνια θα αφοσιώσω όλη μου τη ζωή στο μαραθώνιο, να γράψω το καλύτερο δυνατό που μπορώ, μόνο προπόνηση, ύπνο, σωστή διατροφή, σωστή ενδυνάμωση, σωστά τα πάντα, σωστή αποκατάσταση, μόνο τότε θα το έβαζα στη γενικότερη προετοιμασία μου. Τώρα η ερώτηση, έτσι πως το απάντησες, καλύπτει λίγο για την επόμενη, ότι γενικά πώς βλέπεις το άθλημα, ξέρεις, στη ζωή σου και τι προσδοκίες έχεις κιόλας από αυτό. Κοίτα, όταν ξεκίνησα στην αρχή είχα στόχο απλά να προσπαθήσω να πάρω κάποια διάκριση σε Πανελλήνιο πρωτάθλημα. Μετά σιγά σιγά που έβλεπα μόλις πήρα τα πρώτα μου μετάλλια σε Πανελλήνιο, λέω μήπως είναι κάτι που μπορώ να κυνηγήσω κάποιο όριο σε ευρωπαϊκό κάτι, κάποια διάκριση μεγαλύτερη.
Αλλά δεν πήρε πολύ. Μετά κατάλαβα ότι στην Ελλάδα είναι αδύνατον. Δεν υπάρχει καμία υποστήριξη, ειδικά από την Ομοσπονδία δηλαδή, και πιστεύω ότι είναι και λίγο προκλητικό. Την έχουν ειδικά την αντοχή γραμμένη στα παλιά τους τα παπούτσια. Παρά το γεγονός ότι η αντοχή είναι η μόνη που φέρνει έσοδα στο Σέγας, έτσι. Μην το ξεχνάμε αυτό, γιατί τα μοναδικά έσοδα του Σέγας, πέρα από την επιχορήγηση, την κρατική, είναι τα έσοδα που έχουν από το δρομικό κίνημα, από τα run gris, το μαραθώνιο και τον ημιμαραθώνιο. Παρ' όλα αυτά βλέπουμε ότι αυτά τα έσοδα τουλάχιστον εγώ, δεν βλέπω να πηγαίνει κάποιο κομμάτι των εσόδων είτε στην ανάπτυξη, που είμαστε όντως πολύ πίσω. Σαν χώρα, εγώ επειδή έχω βγει και στη Γερμανία, έχω ζήσει πολλά χρόνια, είμαστε πολύ πίσω και στην ημιαντοχή και στην αντοχή. Βέβαια δεν είμαστε μόνο σε αυτά πίσω, όπως αρέσκουν να λένε, είμαστε πίσω στο ύψος, είμαστε πίσω στο δίσκο, είμαστε πίσω και αν εξαιρέσει και τα υπόλοιπα αθλήματα, κυρίως στα άλματα έχουμε κάποιες επιτυχίες. Από εκεί και πέρα όμως, άμα δεις και σε βάθος δεκάδας, δεν κάνουμε τίποτα. Δηλαδή η δεκάδα στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα σε κανένα αγώνισμα δεν είναι το επίπεδο να πει κάποιος πολύ ψηλό. Ούτε στα σπριν ούτε στα άλματα. Και αυτό συμβαίνει ακριβώς επειδή δεν υπάρχει καμία υποστήριξη. Τώρα εντάξει, αν είσαι ταλεντάρα και έχεις μεγάλες επιτυχίες όπως έχουμε τον Ντεντόγλου ή τον Καραλή, αυτά είναι μεμονωμένες περιπτώσεις. Και να σου πω και κάτι. Εγώ πιστεύω ότι οι προσωπικές επιτυχίες των Ντεντόγλου και Καραλή αυτή τη στιγμή κάνουν πολύ κακό στον ελληνικό στίβο. Και θα σου πω γιατί. Γιατί ο Σέγας πιάνεται από αυτές τις επιτυχίες, οι οποίες είναι προσωπικές επιτυχίες των παιδιών, και σου λέει ότι ορίστε, έχουμε πρωταθλητές, Ολυμπιονίκες, τα πάμε εξαίσια. Αλλά δεν είναι αυτή η πραγματικότητα. Άμα κοιτάξει κανείς και πιο πίσω, σε βάθος δεκάδας, θα δει ότι δεν υπάρχει τίποτα. Και γι' αυτό πιστεύω ότι κάνει κακό, γιατί αν δεν είχαμε αυτές τις δύο μεμονωμένες προσωπικές επιτυχίες, ίσως υπήρχε περισσότερη πίεση στην Ομοσπονδία να ρίξει λεφτά στην ανάπτυξη, να ρίξει λεφτά στις εθνικές ομάδες και να έχουμε να υπάρχει κάποιο μέλλον. Οπότε ναι, πώς να το δω εγώ προσωπικά. Εγώ κάνω το χόμπι μου, δεν έχω προσπαθώ να έχω όσο το λιγότερο επαφές γίνεται με την Ομοσπονδία και να κάνω το χόμπι μου και να βελτιώνομαι σε ατομικό επίπεδο. Επομένως, γιατί η επόμενη ερώτηση πάλι συνδέεται με αυτό που πες τώρα, εάν θα ήθελες να αλλάξεις κάτι στο άθλημα, τι θα ήταν αυτό και τι δεν σε αρέσει κιόλας, γενικά? Πώς το εννοείς τώρα αυτό, να αλλάξω στο άθλημα του μαραθώνιου? Όχι, γενικά στην ασχόλησή σου έτσι με το στίβο, τι θα ήθελες διαφορετικό? Μπορεί κάτι να μην σ' αρέσει, ο τρόπος που συμπεριφέρονται κάποιοι, ή οι διοργανώσεις, ή η ομοσπονδία, ή οτιδήποτε. Εντάξει, δεν θα άλλαζα κάτι. Εγώ έχω πλήρη επίγνωση του ποια είναι η κατάσταση πλέον μετά από τόσα χρόνια. Ξέρω ότι εγώ προσωπικά μόνος μου δεν μπορώ να κάνω κάτι. Έχω προσπαθήσει να μιλήσω σε πρωταθλητές μας και άντρες και γυναίκες, έτσι που έχουν μια μεγαλύτερη αναγνωρισιμότητα, να τους πω ρε παιδιά, δεν βλέπετε, ξέρω εγώ, ότι μπορείτε να διεκδικήσετε παραπάνω, διεκδικήστε, ξέρω εγώ, να δίνουν περισσότερα λεφτά, ότι είναι ντροπή, ας πούμε, να τρέχει το μαραθώνιο της Αθήνας και να σου λέει ότι επειδή δίνει το Ίδρυμα τάδε κάποια λεφτά στον πρώτο, εγώ δεν δίνω, να λέει η Ομοσπονδία. Είναι ντροπή να κερδίζεις το μαραθώνιο της Αθήνας, να έχεις δεύτερος και αυτά τα 1.000 ευρώ τι δίνουν, δεν ξέρω, 1.500, να περιμένεις 9 μήνες για να τα πάρεις. 6-9 μήνες ανάλογα τα κέφια τους. Έτσι. Γιατί τώρα μου λέγανε τα παιδιά, ας πούμε, κάποια παιδιά που ήταν στο βάθρο στο μαραθώνιο τώρα το 25, ότι πληρωθήκαν τα λεφτά από το μαραθώνιο κάπου τώρα, πριν 1-2 μήνες. Μιλάμε για 6 μήνες μετά, έτσι. Και να πεις ότι δεν έχει και ρευστότητα η Ομοσπονδία. Τώρα από εκεί και πέρα δεν είναι στο χέρι μου να αλλάξω κάτι. Εγώ κάνω αυτό που μου αρέσει εμένα να κάνω. Το κάνω μόνο επειδή μου αρέσει. Δεν το κάνω για κανέναν, ούτε για χορηγούς, ούτε για κανέναν. Έχω μια άριστη σχέση με τον προπονητή μου και όσο βλέπω ότι ακόμα μ' αρέσει και έχω κάποιο κίνητρο προσωπικό να το κάνω, θα το κάνω. Λοιπόν, τώρα η επόμενη ερώτηση είναι: θέλω να πεις τον προπονητή σου, ποια είναι η σχέση σας, πώς είναι και αν είσαι ευχαριστημένος γενικά από την όλη συνεργασία μεταξύ σας. Προπονούμε από τότε που ξεκίνησα, δηλαδή 11 χρόνια, με τον Γιώργο Τσαλτάκη στο Γυμναστικό Σύλλογο Μαρουσίου. Έχουμε άριστη σχέση παρόλο που για πολλά χρόνια δουλεύαμε εξ αποστάσεως, επειδή ήμουν στη Γερμανία εγώ, όπως σου είπα, για σπουδές. Παρ' όλα αυτά έχουμε πολύ καλή σχέση. Δεν έχω αλλάξει ποτέ προπονητή αυτά τα 11 χρόνια.
Με εξαίρεση τώρα, ίσως λίγο τον τελευταίο χρόνο, είχα σταθερή βελτίωση. Όχι τρελά άλματα, αλλά σταθερή βελτίωση. Είμαι ευχαριστημένος με αυτό που έχω κάνει. Έχω φτάσει πιο μακριά από ό,τι πίστευα ότι θα φτάσω όταν ξεκίνησα να τρέχω. Και όπως σου είπα, αφού το κάνω σαν χόμπι περισσότερο και δεν το βλέπω σαν επάγγελμα ή κάτι που θέλω να ζήσω από αυτό, είμαι πολύ ευχαριστημένος. Και νομίζω ότι το σημαντικότερο είναι ότι έδειχνε ο coach μεγάλη κατανόηση στο γεγονός ότι δεν είχα πρώτο πράγμα στη ζωή μου το τρέξιμο. Ότι ειδικά όταν ήμουν στη Γερμανία θα τον έπαιρνα τηλέφωνο, θα μου έλεγε έχεις 20-400, θα του έλεγα ρε coach, δεν την παλεύω σήμερα, δεν θα κάνω, θα πάρω ρεπό. Ή θα μου έλεγε έχεις κατόφλι, θα του έλεγα τα παιδιά εδώ στη Γερμανία μου πάνε θα κάνουν 400. Μου λέει εντάξει δεν πειράζει, μπες μαζί, ξέρω εγώ. Δηλαδή είχαμε πιο πολύ μια σχέση, καταλαβαίνει και εκείνος ότι δεν με νοιάζει ότι υπάρχουν περίοδοι στη ζωή μου που δεν έχω τόσο όρεξη, να το πω έτσι, οπότε με αφήνει πιο χαλαρά, και υπάρχουν άλλες περίοδοι που βλέπει ότι είμαι πιο ορεξάτος, ότι θέλω να βάλω προπόνηση, θέλω να βάλω χιλιόμετρα, θέλω να τρέξω αγώνες, οπότε προσαρμόζει και αυτό στο πρόγραμμα αντίστοιχα. Νομίζω ότι το σημαντικότερο για μένα, και γι' αυτό έχω πει ότι στην Ελλάδα δύσκολα θα μπορούσα, βλέπω τον εαυτό μου να έκανα με κάποιον άλλον προπονητή, δεν ξέρω από νέος, τουλάχιστον από αυτούς τους κλασικούς που είναι, ξέρεις, στους συλλόγους που ακούγονται σαν ονόματα. Πιστεύω ότι δύσκολα θα έκανα με κάποιον, γιατί δύσκολα θα έβρισκα τέτοια προσαρμοστικότητα όπως βρήκα με το Τζαλτάκι στο Μαρούσι. Γενικά θεωρείς ότι η Αθήνα, στην οποία από ό,τι κατάλαβα προπονείσαι και όλη τη ζωή πέρα από τα χρόνια που είσαι στη Γερμανία, είναι μια πόλη που ευνοεί για να τρέξει κανείς και να προπονηθεί για μαραθώνιο? Όχι, είναι άθλια. Δεν έχει να τρέξει πουθενά. Εγώ στο Μόναχο είχε ένα πολύ μεγάλο πάρκο / δάσος να το πούμε, το οποίο εκτινόταν κατά μήκος της πόλης σκέψου, με ένα ποτάμι στη μέση, και μπορούσες να τρέξεις όσο ήθελες. Ήθελες να κάνεις μαραθώνιο χωρίς να περάσεις από το ίδιο σημείο ποτέ ξανά? Σε χώμα το έκανες. Δεν υπήρχε άπειρες διαδρομές, πάρα πολλά πάρκα, άλλα μικρότερα, άλλα μεγαλύτερα. Εδώ πέρα πού να τρέξεις στην Αθήνα? Πάρκα δεν έχει. Ένα πάρκο είχε στο κέντρο, τρέχαμε πιο παλιά στον Εθνικό Κήπο, το τσιμεντώσανε. Σπάς τα πόδια σου. Δεν έχει διαδρομές, όχι. Η Αθήνα είναι, πιστεύω, ό,τι χειρότερο για δρομέα αντοχής. Okay. Το δρόμο τρέχουμε, κάποιες Κυριακές βγαίνουμε στο βουνό πάνω στον ημιτό που έχει λιγότερη, δεν έχει κίνηση τόσο, ξέρεις, και έχει λίγο καλύτερη θερμοκρασία, αλλά και το καλοκαίρι στην προετοιμασία για την Αθήνα, εκεί το κλείνουν για επικινδυνότητα πυρκαγιάς. Οπότε οι επιλογές δεν είναι και τόσες πολλές. Δηλαδή, στην παραλιακή να τρέξεις δεν μπορείς, είναι όλο αμάξια. Τώρα αρχίζουν και χτίζουν λίγο ποδηλατόδρομο κτλ. Αλλά και εκεί ακόμα είναι δύσκολο. Δεν υπάρχουν διαδρομές. Τα γήπεδα, όσον αφορά τα γήπεδα, εσύ σε ποιο γήπεδο προπονείσαι? Και όλες, και αν έχεις και θέμα με τον κόσμο γενικά, γιατί πολλά είναι δημοτικά, μπαίνει κόσμος, είναι ένας χαμός. Ναι. Γήπεδα εντάξει υπάρχουν. Εγώ κάνω στο ΆΚΑ, οπότε δεν έχω θέμα με τον κόσμο. Τώρα που έχει ανοίξει και έχουν βάλει καινούριο ταρτάν πλέον, γιατί τόσα χρόνια που κάναμε ήταν διαλυμένο το ταρτάν, δεν ξέρω αν το ξέρεις. Ναι, από κάνει. Ολυμπιακές εγκαταστάσεις και ήταν το ταρτάν 20 ετίας. Εντάξει, τώρα το αλλάξαν ευτυχώς το καλοκαίρι πέρσι, οπότε από το Σεπτέμβρη-Οκτώβρη πότε άνοιξε, κάνουμε εκεί πέρα και είναι εντάξει άνετα. Γιατί έχει ένα γήπεδο πάνω, το οποίο είναι για να το χρησιμοποιούν, ας πούμε, οχτάδες Πανελληνίου Πρωταθλήματος κάπως, και το γήπεδο κάτω που είναι για όλους τους υπόλοιπους. Αλλά είναι ελεγχόμενη η κατάσταση. Προσπαθώ να κάνω εκεί τα προγραμματά μου για να είμαι και με τον προπονητή μου μαζί. Και τώρα κάποια συνεχόμενα κτλ. Άμα δεν τα κάνω στο δρόμο, μπορεί να πάω και στο γήπεδο Χαλανδρίου να τα κάνω που είναι κοντά στο σπίτι. Okay. Άρα αναγκαστικά άσφαλτος και δεν φτάνει. Το χώμα είναι λίγο δύσκολο η χόρτο. Χώμα δεν υπάρχει. Τώρα χόρτο το ψιλοαποφεύγω να σου πω. Παλιά έκανα, αλλά παρατήρησα ότι και στη Γερμανία που ήμουνα δεν τρέχαν καθόλου στο χόρτο. Τρέχαν έξω στο δρόμο ή σε χώμα. Δηλαδή συν ότι άμα δεν είναι αρκετά καλά κομμένο γίνεται αρκετά βαρύ το χόρτο και δεν είναι και ό,τι καλύτερο. Αλλά θα κάνω και κάποια συνεχόμενα στο χόρτο στο ΆΚΑ, αλλά λίγα πράγματα. Επόμενος στόχος τώρα από εδώ και μπρος, γενικά, στόχος, όνειρο, οτιδήποτε που θα ήθελες να πετύχεις? Στόχος, θέλω, αν όχι τώρα στον επόμενο μαραθώνιο, θέλω κάποια στιγμή οπωσδήποτε έχω σαν στόχο
Δηλαδή ο βασικός μου στόχος είναι τώρα να καταφέρω να ανέβω στο βάθρο στο μαραθώνιο, στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα. Εντάξει, τα έχω καταφέρει στα 10 χιλιόμετρα, στον ημιμαραθώνιο. Λέω εντάξει, αφού τα έχεις καταφέρει σε αυτά, βάλε προπόνηση και τα καταφέρει και στο μαραθώνιο. Το όνειρό μου είναι να κερδίσω, εντάξει, αλλά δεν ξέρω κατά πόσο είναι εφικτό. Ειδικά αν δεν βάλω περισσότερη προπόνηση, δηλαδή να αφιερώσω περισσότερο χρόνο σε αυτό. Αλλά πιστεύω ότι με μια ιδανική κούρσα, με τις συνθήκες λίγο να μου ταιριάξουν και επειδή ξέρεις, εντάξει, είναι και θέμα συγκυριών πάντα ο μαραθώνιος, δεν κερδίζει πάντα ο καλύτερος, πρέπει να κάνεις πολύ σωστή να μην κάνεις κανένα λάθος στην τροφοδοσία, να προσέξεις να μην ξεμείνεις ενεργειακά, να μην κάνεις λάθη μέσα στη διαδρομή. Καμιά φορά, επειδή εγώ είμαι και λίγο παρορμητικός με στους αγώνες, καμιά φορά κάνω καμιά αλλαγή λίγο νωρίτερα στην προσπάθεια να ξεφορτωθώ κάποιον άλλον αθλητή και να με κουράσει μετά. Εντάξει, το όνειρό μου όμως βασικά είναι αυτό, κάποια στιγμή να καταφέρω να κερδίσω το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα στο μαραθώνιο. Θα ήθελα να τρέξω και στο δεκάρι κάτω από 30 λεπτά, που έχω 30.05 ρεκόρ, αλλά αυτό το κυνηγάω πολλά χρόνια τώρα και δεν μου έχει βγει, οπότε σταματάω να το λέω. Όταν σταματάς να κυνηγάς είναι που έρχονται, πάντως. Ακριβώς, γι' αυτό έτσι πέρσι ήταν η πρώτη χρονιά μετά από πολλά χρόνια που είπα, μετά από 3-4 χρόνια που είπα εντάξει θα μπω και δεν κυνηγάω τίποτα και έβγαλα ρεκόρ. Οπότε λέω να το κρατήσω. Okay. Λοιπόν, τώρα πάμε σε κάποιες άλλες ερωτήσεις, λίγο πιο ενδιαφέρουσες ίσως. Η πρώτη είναι πώς γίνεται να κερδίσεις ακόμα το Διαγκοστεφανή στο πεντάρι. Ενώ έχει τέτοιο 1500 και θεωρητικά κάνει κάτι πράγματα. Νομίζω αυτό είναι το καλύτερο ερώτημα που θα μπορούσε να γίνει. Δεν ξέρω, εγώ επειδή έχω και το ρεκόρ συλλόγου στο πεντάρι, έχω 14-27, εγώ νομίζω ο Διαγκοστεφανής έχει κάνει 32, ναι. 31, κάτι τέτοιο. Και λέω κάθε χρόνο θα μου το πάρει το ρεκόρ συλλόγου, θα μου το πάρει, αλλά τη μία έχει μικροτραυματισμούς, την άλλη πάει αργά η κούρσα, δεν του έχει βγει μέχρι στιγμής. Αλλά εντάξει, πιστεύω με το 1500 που έχει, στο 3.45, πρέπει να τρέξει 14-10, δηλαδή πρέπει να τρέξει αρκετά πιο κάτω. Okay. Εγώ το πιστεύω, το έχω πει κιόλας, αλλά ακόμα δεν θέλει ψήσιμο. Θέλει χιλιόμετρο λες ή είναι η κούρσα να βγει? Όχι, θέλει μια σωστή κούρσα, να μην είναι Πανελλήνιο Πρωτάθλημα και πηγαίνει αργά τακτικής, να είναι υγιής, να μην έχει τραυματισμούς και πιστεύω το ρεκόρ μου το 14-27 θα το σπάσει σίγουρα, αλλά πρέπει να τρέξει κοντά στο 14-10 πιστεύω. Γιατί με 3.45.500 και 30-20 πόσο έχει δεκάρι, πρέπει να μπορείς να τρέξεις. Λοιπόν, η επόμενη ερώτηση είναι ότι ακούγεται πως επόμενο σταθμό στην καριέρα σου θα είναι τα 800. Όλοι ανεβαίνουν, εσύ θα κατέβεις. Ισχύει? Θα κατέβω και φέτος. Έτσι, επειδή δεν έχω βρει ακόμα αγώνα, επειδή μπήκα πέρσι για χαβαλέ έτσι και λέω να σπάσω το δίλεπτο και το σπάσα και μ' άρεσε και ξαναμπήκα. Έκανα 2.800 πέρσι. Ναι, έκανα 2. Έτρεξα στο Αίγιο πρώτα, ένα 59.70 νομίζω και μετά στη Χαλκίδα ένα 59.80. Ασταθερός. Κάπως έτσι. Καλά. Ναι, αλλά ξέρεις τώρα, χωρίς να κάνω γρήγορα, χωρίς να κάνω τίποτα. Μπήκα έτσι, με 2 προπονήσεις ας πούμε λίγο πιο γρήγορα. Κοίτα, είχα να τρέξω πολλά χρόνια και λέω εντάξει, γιατί να μην το δοκιμάσουμε κι αυτό. Και το έκανα και λίγο για κίνητρο, ξέρεις, να έχω κάποιο αγώνα να περιμένω για να μην σταματήσω από πολύ νωρίς. Τη σεζόν, ναι. Επειδή θα μπαίνα και στρατό τον Ιούλιο και θα σταματούσα και αναγκαστικά κάποιες εβδομάδες. Οπότε λέω βρες κάτι να κάνεις τον Ιούνιο και τα λοιπά και τις αρχές Ιουλίου για να μην σταματήσεις. Και μπήκα κάτι 800. Δεν ξέρω ποιος θα λέει αυτά. Για το τελικό σήμερα, για το Final Four. Για το Final Four, εντάξει, άμα δεν το πάρει ο Ολυμπιακός με τόσες απουσίες η Real χωρίς ψηλούς, νομίζω θα είναι φιάσκο. Αλλά εντάξει, δεν πιστεύω να δυσκολευτεί. Και στη χειρότερη θα τους δώσουν και μερικές βολές και θα το πάρετε. Είσαι κακός. Μόνο αλήθειες. Το πρώτο μάθημα πώς το είδες με τη Φενέρ? Εντάξει, κακοποίηση του μπάσκετ θα έλεγα. Πολύ σκληρές άμυνες. Να σου πω, το ευχαριστήθηκα το μάτς, δεν το ευχαριστήθηκα. Το δεύτερο μάτς μου άρεσε περισσότερο που είδα. Αλλά εντάξει, είναι δυνατός ο Ολυμπιακός. Δεν πιστεύω να δυσκολευτεί. Και από τη στιγμή που δεν έχει ψηλούς η Real, μπορεί να παίξει μέσα με τον Μιλουτίνοφ και να το τελειώσει το παιχνίδι.
Η τελευταία ερώτηση είναι Burgers Dudes ή Belgoodis. Τι από τα δύο προτιμάς? Τώρα δεν ξέρω ποιον έχεις πληροφοριοδότη εκεί πέρα. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι είμαι φανατικός Burger Dudes. Μ' αρέσουν έτσι φτιάχνει κάτι smashed burger, είναι ένα μαγαζί εδώ στα Βρυλίσια. Και παραγγέλνω αρκετά, είναι η αλήθεια. Είναι το αγαπημένο μου. Αλλά ποιος σε πληροφορεί τώρα, θέλω να μου πεις, γιατί αυτές είναι πολύ προσωπικές από μέσα, πληροφορίες. Δεν μένει τίποτα κρυφό. Μαθαίνονται όλα, το ξέρεις αυτό. Ναι, εννοείται. Γουρνοπούλα ήταν καλή σήμερα. Πολύ. Κοίτα, θα σου πω, έκανα το πρώτο μεγάλο τρέξιμο μετά το μαραθώνιο, έκανα 17 χιλιόμετρα, οπότε την άξιζα. Έπρεπε να επιτρέψεις αυτό σου. Πιστεύω. Έτσι ακριβώς. Okay. Λοιπόν, δεν έχω άλλες ερωτήσεις, είναι αλήθεια. Κάπου εδώ φτάνει και στο τέλος του. Από τα μικρά επεισόδια σχετικά, ένα μήνυμα θέλω να μας αφήσεις για την συνέχεια γενικά. Ένα μήνυμα σε όσους ασχολούνται με τις μεγάλες αποστάσεις, ότι κάντε αυτό που σας αρέσει όσο μπορείτε, χωρίς να έχετε στο μυαλό σας ότι θα βγάλετε λεφτά ή θα ζήσετε από αυτό, ή ότι θα έχετε στο μέλλον περισσότερη στήριξη από την Ομοσπονδία, γιατί είναι κάτι που δεν πρόκειται να συμβεί από όσο έχουν δείξει τα τελευταία χρόνια. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν εδώ μαζί μας έως τώρα. Εγώ ευχαριστώ, Γιώργο. Καλή επιτυχία σήμερα. Ευχόμαστε και καλή συνέχεια σε ό,τι προετοιμασία έχεις και ό,τι αγώνα από εδώ και πέρα, και να είσαι σύντομα και κάτω από τα 2.20 στο μαραθώνιο. Από εμάς λοιπόν, καλό σας βράδυ. Να είσαι καλά. Καλό. Γεια χαρά.